Δεν μπορώ να προσγειωθώ εξαιτίας της ομίχλης και μετά σιωπή. Έπειτα ήταν η ώρα του τρόμου, φλεγόμενα συντρίμια και καμένες σάρκες. Στη συνέχεια πένθος και μετά οργή. Οργή για τα αεροπλάνα που δεν ήταν αυτά που έπρεπε, αλλά κυρίως για τα αεροδρόμια που λειτουργούσαν χωρίς να έχουν τον απαραίτητο τεχνικό εξοπλισμό. Στις 23 Νοεμβρίου 1976 η Ελλάδα βυθίστηκε στο πένθος. Ένα αεροπλάνο της Ολυμπιακής Αεροπορίας σκαρφώθηκε πάνω στην κορυφή μιας οροσειράς στην Κοζάνη, παρασέρνοντας στο θάνατο 50 ανθρώπους, στη συντριπτική τους πλειονότητα νέους ανθρώπους που δεν πρόλαβαν να έχουν την παραμικρή αντίδραση. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Το πρωί στις 23 Νοεμβρίου 1976 στο αεροδρόμιο του Ελληνικού όλα ήταν έτοιμα προκειμένου η τακτική πτήση 0Α830 να πραγματοποιήσει το δρομολόγιο Αθήνα-Λάρισα-Κοζάνη. Πιλότος ήταν ο έμπειρος κυβερνήτης Κωνσταντίνος Σκιαδάς, ο οποίος είχε μεγάλη προϋπηρεσία σε πολεμικά αεροσκάφη. Το αεροσκάφος που θα έκανε το δρομολόγιο ήταν ένα ελικοφόρο YS-11 ιαπωνικής κατασκευής. Ήταν σχετικά καινούριο, αλλά εκείνη την εποχή θεωρούνταν το ιδανικό για σύντομες εσωτερικές πτήσεις όπως αυτή που επρόκειτο να κάνει. Το δρομολόγιο προέβλεπε αύξηση στις 9 το πρωί στη Λάρισα, 9:40 αναχώρηση και 10:15 άφιξη στη Κοζάνη. Στο αεροπλάνο που είχε το όνομα νήσος Μήλος επέβαιναν ο κυβερνήτης, ο συγκυβερνήτης, 2 αεροσυνοδοί και 46 επιβάτες, εκ των οποίων οι 6 ήταν αλλοδαποί. Οι περισσότεροι επιβάτες ήταν νέοι άνθρωποι, σπουδαστές που πήγαιναν στη σχολή τους, φαντάροι που επέστρεφαν στις μονάδες τους, μια γυναίκα που μόλις είχε παντρευτεί, ένας πατέρας που γεμάτος χαρά και προσμονή πήγαινε στο σπίτι του για να δει για πρώτη φορά τον νεογέννητο μωρό του και 2 νεαρές τραγουδίστριες που θα ξεκινούσαν εμφανίσεις σε νυχτερινό κέντρο στη Κοζάνη. Κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί πως σε λίγες ώρες αργότερα κανένας από αυτούς τους ανθρώπους δεν θα ήταν ζωντανός. Το αεροπλάνο απογειώθηκε από το αεροδρόμιο του Ελληνικού στις 8:35 το πρωί. Όλα πήγαιναν καλά μέχρι τη στιγμή που ξεκίνησε η διαδικασία προσγείωσης στο αεροδρόμιο της Λάρισσας. Εκεί οι καιρικές συνθήκες ήταν κάκιστες. Η ώρα ήταν 9:20 και το αεροπλάνο βρισκόταν νότια της Λάρισσας. Ο πιλότος επικοινωνεί με τον πύργο ελέγχου και τονίζει πως εξαιτίας των δυσμενών συνθηκών είχε πυκνή ομίχλη, δεν γίνεται να προσγειωθεί στο αεροδρόμιο της Λάρισσας. Ο πύργος ελέγχου του λέει πως θα πρέπει να πάει στο αεροδρόμιο της Κοζάνης χωρίς να κάνει την προβλεπόμενη ενδιάμεση στάση. Όταν το αεροπλάνο βρισκόταν περίπου 25 χιλιόμετρα από την Κοζάνη, ο πιλότος επικοινωνεί ξανά με τον πύργο ελέγχου. «Δεν μπορώ να προσγειωθώ εξαιτίας της ομίχλης. Βλέπω ένα άνοιγμα. Θα επιχειρήσω να προσγειωθώ περνώντας ανάμεσα». Αυτά ήταν και τα τελευταία λόγια του κυβερνήτη που ακούστηκαν στο πύργο ελέγχου. Η ώρα ήταν 9:46 και στη συνέχεια τα ίχνη του αεροπλάνου χάθηκαν. Όπως αποδείχτηκε αργότερα, το αεροδρόμιο της Κοζάνης δεν είχε ραδιοβοηθήματα και έτσι ο πιλότος επιχείρησε την προσγείωση χωρίς τη βοήθεια οργάνων, μόνο με βάση τα όσα έβλεπε ο ίδιος. Προκειμένου να βρει έναν ασφαλή τρόπο προσγείωσης του αεροπλάνου, κατέβηκε αρκετά χαμηλά, με αποτέλεσμα να καρφωθεί στη κορυφή φλάμπουρο της οροσειράς του Σαρανταπόρου σε ύψος 1379 μέτρων. Μισή ώρα μετά τον εκτιμόμενο χρόνο προσγείωσης και ενώ το αεροπλάνο εξακολουθούσε να μην δείχνει ίχνη ζωής, σήμανε γενικός συναγερμός. Περίπου στη 1 το μεσημέρι η Ολυμπιακή Αεροπορία ανακοίνωσε ότι το αεροσκάφος θεωρείται απολεσθέν και άμεσα στρατός, χωροφυλακή και αεροπορία ξεκίνησαν την επιχείρηση εντοπισμού. Αργότερα ένα ελικόπτερο εντόπισε τα συντρίμμια του αεροπλάνου σε χαράδρα της κορυφής Γκόλνα του υψώματος Ντοβρά. Οι ντόπιοι λένε τη συγκεκριμένη τοποθεσία Μπαχαλά Λάκος. Κάτοικοι από το χωριό Μεταξά που βρίσκεται σε κοντινή απόσταση από το σημείο της τραγωδίας άκουσαν την έκρηξη, έτρεξαν προς το σημείο που νωρίτερα είχαν ακούσει το τρομακτικό ήχο.
Το νήσος Μήλος είχε κουπεί στα τρία και γύρω του καίγονταν διασκορπισμένα τα ανθρώπινα πτώματα. Ήταν όλοι νεκροί. Είδα το αεροπλάνο πάνω από το κεφάλι μου με το κόκκινο φως να αναβοσβήνει. Τα σκυλιά μου τρόμαξαν και άρχισαν να γαυγίζουν και να κυνηγούν το αεροπλάνο. Έτσι όπως πήγαινε φοβήθηκα. Σήκωσα τα χέρια και άρχισα να φωνάζω, αλλά αυτό χάθηκε μέσα στην ομίχλη. Άκουσα το θόρυβο και σάστησα. Είχε πει ο 48χρονος βοσκός Ευάγγελος Παπαγιάννης, που ήταν ο μοναδικός αυτόπτης μάρτυρας των τελευταίων δραματικών δευτερολέπτων της μοιραίας πτήσης. Από την πλευρά του διοικητής του αστυνομικού τμήματος Σερβίων, ο οποίος ήταν από τους πρώτους που έφτασαν στο σημείο της συντριβής, είχε πει: «Όταν έφτασα στο τόπο της τραγωδίας γύρω στις 11, μερικά ανθρώπινα κορμιά καίγονταν ακόμη, αλλά είχαν τελείως απανθρακωθεί. Μια άμορφη μάζα σαρκών και σιδερικών ήταν πια το αεροπλάνο με τους επιβάτες του. Μερικοί χωρικοί που, όπως λένε, είδαν το αεροπλάνο να χτυπά στο μαύρο βουνό το Φλάμπουρο και να πέφτει φλεγόμενο, βρισκόντουσαν ήδη εκεί. Είχαν φέρει μαζί τους τσουβάλια και έκαναν απόπειρες να τοποθετήσουν επάνω τα πτώματα για να μην είναι στο χώμα. Ο τηλεφωνητής του χωριού Μεταξά, Θανάσιος Μαργαρίτης, κατέθεσε: «Κατά τις 10:30 πήρα την είδηση ότι χάθηκε ένα αεροπλάνο. Πήρα μόνος μου το σταθμό του ΟΤΕ και μου είπαν ότι άκουσαν ένα θόρυβο, αλλά δεν διακρίνουν τίποτα. Φωνάζω τα παιδιά που είναι στο καφενείο και τους λέω ότι οπωσδήποτε το δυστύχημα έγινε κοντά στο ραντάρ. Μόλις στάσαμε κοντά, μας έφερε ο αέρας στη μυρωδιά. Τρέχουμε και βλέπουμε το αεροπλάνο που καιγότανε. Μύριζε ο τόπος από καμένο κρέας. Αρχίσαμε να φωνάζουμε: είναι κανείς ζωντανός? Τίποτα. Τραβήξαμε και έναν άλλον που δεν ξέραμε αν ήταν ο πιλότος. Πλάι του ήταν το πηλίκιο. Είχε λαμπαδιάσει από τη μέση και κάτω. Αρχίσαμε να μαζεύουμε χώμα με τα χέρια για να τη σβήσουμε, αλλά η φωτιά είχε φουντώσει. Τα πρώτα συνεργεία διάσωσης κατέφτασαν λίγη ώρα αργότερα και γρήγορα διαπίστωσαν πως οι πιθανότητες να βρεθεί κάποιος ζωντανός ήταν σχεδόν μηδαμινές. Περισυνέλεξαν όσα απαθρακωμένα πτώματα πρόλαβαν πριν νυχτώσει. Οπλισμένοι χωροφύλακες φρουρούσαν τα πτώματα όλη τη νύχτα με θερμοκρασία -10 βαθμούς Κελσίου, καθώς υπήρχε φόβος πως λύκοι και τσακάλια θα πήγαιναν στο σημείο για να βρουν τροφή. Την επόμενη μέρα περισυνέλεξαν όλα τα πτώματα και ξεκίνησε η εξαιρετικά δύσκολη διαδικασία αναγνώρισης. Ως βασική αιτία για την αεροπορική τραγωδία θεωρήθηκε ο κακός καιρός, σε άμεση συνάρτηση με την έλλειψη συστήματος ραδιοβοηθήματος στο αεροδρόμιο της Κοζάνης. Οι ειδικοί κατέληξαν στο συμπέρασμα πως αφού ο πιλότος δεν είχε την παραμικρή βοήθεια, πιθανότητα εξαιτίας της πυκνής ομίχλης που επικρατούσε και ενδεχομένως ισχυρών ρευμάτων, έχασε ύψος και παρέκλεινε της πορείας του. Οι εκπρόσωποι της Ενώσεων Χειριστών Πολιτικής Αεροπορίας είπαν: «Αν υπήρχε ένα ραδιοβοήθημα που δίνει στον πιλότο πληροφορίες για την απόσταση και την κατεύθυνση που βρίσκεται το αεροδρόμιο, ο κυβερνήτης δεν θα αναγκαζόταν να σέρνει το αεροπλάνο μέσα στη χαράδρα για να προσεγγίσει το αεροδρόμιο της Κοζάνης. Θα πετούσε ψηλότερα και θα έκανε κάθοδο πάνω από την πεδιάδα της Κοζάνης για να προσγειωθεί». Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας για το περιστατικό κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.